Ο Πρωθυπουργός από το Βερολίνο, από το Ελληνογερμανικό Φόρουμ εκεί, η παρουσία ήταν και ο Περιφερειάρχης Δυτικής Μακεδονίας, ο Γιώργος Κασαπίδης, και ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, ο Μιχάλης Παπαδόπουλος. Επανέλαβε για μία ακόμη φορά την θέση της κυβέρνησης για την απολιγνητοποίηση στη Δυτική Μακεδονία. Την υπερασπίστηκε ο κύριος Μητσοτάκης. 23 κλείνουν όλες οι μονάδες, μία μένει, κλείνει το 28. Πώς σχολιάζετε εσείς αυτές τις εκτεταμένες συνέχεια δηλώσεις ότι κλείνουν οι μονάδες στην περιοχή, αλλά μέχρι στιγμής δεν βλέπουμε ένα σχέδιο. Παρουσιάστηκαν 12 θέσεις από τον Κωστή Χατζηδάκη, αλλά δεν προχωράει μέχρι στιγμής κάτι. Καταρχήν να πούμε ότι στο θέμα της απολιγνητοποίησης έχει πέσει πάρα πολύ, ας το πούμε, σπέκουλα πάνω σε αυτή τη λογική. Ναι. Το σίγουρο είναι ότι ακούγεται από την αντιπολίτευση ότι η Νέα Δημοκρατία δεν το είχε αν θέλετε στις προεκλογικές της, ας πούμε, εξαγγελίες και οτιδήποτε άλλο. Μην ξεχνάμε. Θα σας απαντήσω αυτό. Δεν το αρνούμε αυτό και κανείς δεν το αρνείται. Από εκεί και πέρα όμως, όλοι γνωρίζαμε ότι κάποια στιγμή οι μονάδες αυτές θα κλείσουν και είχαν ημερομηνία λήξεως. Θυμάστε πολύ καλά ότι η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ προσπάθησε 2 έως 3 φορές να πουλήσει τις ελληνικές μονάδες. Ναι. Γι' αυτά όμως δεν ακούσαμε κάποια κριτική από την κοινωνία ή οτιδήποτε άλλο. Αλλά σήμερα η εξαγγελία του Πρωθυπουργού, του Κυριάκου Μητσοτάκη, για απολιγνητοποίησης αρκετά χρόνια νωρίτερα από αυτό που θα μπορούσε να γίνει. Το έχω αναφέρει και σε άλλες δημόσιες εμφανίσεις μου, ναι, ότι η απολυντοποίηση και ο απόλυτος τρόπος με τον οποίο το εκφράζει ο Πρωθυπουργός μας είναι ότι θέλει να καταδείξει στα διεθνή φόρα και στους χώρους που παίρνονται οι αποφάσεις ότι πραγματικά αυτή η κυβέρνηση είναι διατεθειμένη να κάνει μεταρρυθμίσεις. Το σίγουρο είναι ότι και η ενεργειακή μεταρρύθμιση τη χρειάζεται η χώρα. Διότι είχαμε θα μπορούσε μείνει όμως μεταρρύθμιση να γίνει όμως και με την στήριξη της τοπικής κοινωνίας και με συζήτηση. Ακριβώς. Κάτι τέτοιο δεν γίνεται. Άρα, πολύ καλά θυμάστε όμως ότι και όσο ήταν αντιπολίτευση στη Νέα Δημοκρατία, η Νόδε, ναι, Κοζάνης με πρωτοβουλίες είχε καταφέρει και είχε πείσει τα κομματικά της όργανα, ναι, ότι πρέπει η Νέα Δημοκρατία, ερχόμενη στην κυβέρνηση, να έχει στρατηγικό σχέδιο για τη Δυτική Μακεδονία. Μάλιστα. Και αυτό και που ο Κυριάκος Μητσοτάκης προεκλογικά στην περιοχή μας, παρότι δεν είχε αναφερθεί για την απολιγνητοποίηση, είχε δεσμευτεί ότι θα συντάξει και θα εκδώσει, όταν θα γίνει κυβέρνηση, ένα στρατηγικό σχέδιο για την εναλλακτική ανάπτυξη της Δυτικής Μακεδονίας. Μάλιστα. Αυτό σήμερα ευαγγελίζει την κυβέρνηση. Προσδοκά, αν θέλετε, στα ευρωπαϊκά, αν θέλετε, στις επενδύσεις ευρωπαϊκές για το Green Deal, mm-hmm, για την πράσινη συμφωνία, η οποία επίκειται σε όλη την Ευρώπη. Έρχεται πολύ νωρίτερα από κάποιες άλλες χώρες να διεκδικήσει πρώτη αυτά τα χρήματα, αλλά αυτά όλα, όπως υπόθηκε και από εσάς προηγουμένως, απαιτεί ένα σχεδιασμό. Μάλιστα. Αυτός ο σχεδιασμός γίνεται μέσω της διακυβερνητικής επιτροπής που έχει συστήσει ο Πρωθυπουργός. Έγινε με τα 12 μέτρα που ήρθε και εξήγηλε εδώ πέρα ο κύριος Χατζηδάκης και τα υπόλοιπα στελέχη του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας. Από εκεί και πέρα, αυτό που απομένει είναι τόσο η κυβέρνηση μέσα από τη διαβούλευση που θα κάνει με τους τοπικούς φορείς και εταίρους να δημιουργήσουν από κοινού ένα σχέδιο το οποίο θα είναι αποδεκτό και από την τοπική κοινωνία, αλλά και θα πατάει και στις εξαγγελίες του Πρωθυπουργού, του Κυριάκου Μητσοτάκη. Άρα είναι μια ευκαιρία, αν θέλετε, η τοπική κοινωνία και οι τοπικές αρχές και οι τοπικοί άρχοντες με ρεαλισμό, θα έλεγα, με υπεύθυνη στάση και με διεκδικητικό πλαίσιο να διεκδικήσουμε το καλύτερο που μπορούμε να προσδοκούμε ως Δυτική Μακεδονία, αλλά με έναν οραματισμό για τα επόμενα 50-60 χρόνια. Πάντως δεν το βλέπουμε μέχρι στιγμής το σχέδιο, δεν υπάρχει. Το σχέδιο της 12 θέσης ορίστηκε υπεύθυνος για τη μεταλιγνητική περίοδο και την απολυντοποίηση ο πρώην υπουργός κ. Μουσούλης, δεν έχει έρθει ακόμη. Βλέπουμε έτσι να δίστανται οι απόψεις εδώ των τοπικών φορέων. Θα έπρεπε να υπάρχει μια εγρήγορση. Κάτι δεν το βλέπουμε εδώ για να διασφαλιστούν και οι θέσεις εργασίας που κινδυνεύουν. Ισχύει και ο τζίρος, ας πούμε, που χάνεται, ναι, από την περιοχή, επειδή δεν είναι πάρα πολλά εκατομμύρια ετησίως. Και αυτό βάζει, αν θέλετε, σε μια μεγαλύτερη διαδικασία και τις τοπικές κοινωνίες εδώ πέρα να είναι πιο διεκδικητικές και με ενιαία στάση. Διαπιστώνω, ναι, δυστυχώς. Μπορεί να φωνάζουν, γιατί δεν θα. Μπορεί να φωνάζουν, θα αλλά. Με τις τηλεθερμάσεις τι θα γίνει την επόμενη μέρα. Η τηλεθέρμανση είναι ένα βασικό θέμα για τους πολίτες της περιοχής, αλλά δεν είναι το πρώτιστο. Ναι. Το πρώτιστο είναι η ανεργία και, αν θέλετε, και η οικονομική εξέλιξη αυτής της περιοχής. Επί 60 χρόνια υπήρχε μία, ναι, μονομέρεια, ας το πούμε, στην ανάπτυξη. Τώρα πρέπει να βρούμε τι θέλουμε για τα επόμενα 50-60 χρόνια. Η κυβέρνηση και η κάθε κυβέρνηση θα ήθελε, ναι, μεν να δημιουργηθεί μία ανάπτυξη, αλλά έχει και άλλες τόσες περιφέρειες, έχει άλλες 12 περιφέρειες σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα να δει. Άστε. Το ζητούμενο εδώ πέρα είναι να υπάρχει, αν θέλετε, ενιαία φωνή και αντίληψη
και συνολική πρόταση από τη Δυτική Μακεδονία και από τους φορείς. Και αυτό θέλω να τονίσω και αυτό πρέπει να ξέρει η τοπική κοινωνία. Ότι δυστυχώς ακόμη δεν έχει δημιουργηθεί, αν θέλετε, αυτή η ομοψυχία και η ενιαία στάση σε επίπεδο φορέων. Ακόμη όλοι οι φορείς, ο καθένας μπορεί να συντάσει σχέδια, να κάνει προτάσεις και να παίρνει αποφάσεις, αλλά αυτές δυστυχώς δεν έχουν ομογενοποιηθεί σε επίπεδο περιφέρειας, σε επίπεδο, αν θέλετε, βουλευτών. Έχουμε ακόμα ζητούμενα εκεί πέρα. Μάλιστα. Και αυτά τα ζητούμενα. Στην περιφέρεια υπάρχει αντίδραση, αλλά εντάξει, πολλοί μιλάνε ότι είναι χαλαρή αντίδραση του περιφερειάρχη. Η αντιπολίτευση φωνάζει. Τους βουλευτές όμως τους βλέπουμε να μην βγαίνουν με ανοιχτή θέση προς τα έξω. Με κάποιες δηλώσεις, αληθετικές κλπ. Έτσι για να μην συγκρουστούν. Δεδομένου ότι. Άποψη δεν έχουν σαφή. Εντάξει, την εξέφρασαν στο συνέδριο που έγινε παρουσία του Υπουργού, αλλά. Κάποιοι μιλάνε ότι οι βουλευτές έτσι κάπως ψηλό έχουν κρυφτεί της περιοχής μας. Δεν θα το έλεγα ότι έχουν κρυφτεί, απλά με δεδομένο ότι η Νέα Δημοκρατία έχει 4 βουλευτές στην Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης, σίγουρα υπάρχει και μια αυξημένη ευθύνη. Μάλιστα. Αλλά η αυξημένη αυτή ευθύνη που έχουν οι βουλευτές καταρχήν θα πρέπει να ακούσουν και τις τοπικές κοινωνίες. Δεν θα έρθουν πιο εμπροστοβαρός οι βουλευτές προκειμένου να επιβάλλουν απόψεις στις τοπικές κοινωνίες. Νομίζω ότι θα πρέπει να διαμορφωθεί η κοινή αντίληψη και άποψη αυτοδιοικητικών αρχών και φορέων. Ναι. Και εκεί πάνω οι βουλευτές όντως να εκφράσουν τις θέσεις και τις απόψεις τους και να είναι αυτοί οι μπροστάρδες οι οποίοι θα κινήσουν μαζί με τις τοπικές αρχές αυτό που ζητάμε ως διεκδικητικό πλαίσιο και ως αναπτυξιακό, αν θέλετε, ορίζοντα για την περιοχή μας για τα επόμενα χρόνια.